Διαμαντίδης. Χαμηλά ο Μπατίστα με τον Τάιους. Η κίνηση από τον Ουρουγανό. Το καλάθι που δεν έρχεται και πάλι δύσκολη προσπάθεια καλάθι από τον Ουρουγανό. Ο πλησίασε τον Γιάνκοβιτς και του είπε ότι δεν θέλει να γυρίσει απλά απέναντι στον κοντότερο αντίπαλο. Ενώ ο Σλότερ θα σκοράρει τον εμβριασμό. Θέλει να μπει μέχρι μέσα στο καλάθι. Μεταξύ των δύο παιχτών της Μακάμπη. Διαμαντίδης με ψηλότερο αντίπαλο. Μπατίστα με τη Σποσανίτη. Εξαιρετική η επίδεση του Μπατίστα. Φέρνει την παρά. Φώτσης και Μάρκος Νέλσον. Βήμα πίσω, σουτ μέσα. Είναι καθαρά στην τσέπη, δεν είναι πολύ δύσκολο. Ζεσταίνεται λίγο η κατάσταση. Νέλσον από τα 6 σουτάρια στο Χ. Μαύρο κεφαλής καταπληκτικά. Πέμπτο λοιπόν ο Ντάιους. Σλότερ από την κορφή σαν σε προπόνηση ο Σλότερ. Ξεσηκώνει το γήπεδο, ο Παναγιώτος. Ασφαλώς. Υπάρχει μια ανησυχία. Είναι θετική αμυντικά. Μπατίστα με κοντό αντίπαλο, καλάθι κεφάλαιο αυτό που ήθελε ο Παναθηναϊκός. Στην περιστροφή, Γιάνκοβιτς οπλισμένος για τρεις μέσα. Αυτό που ήθελε. 31-39 η μπάλα στον Γιάνκοβιτς, αφήνει την μπάλα στο καλάθι. Θα σταματήσουν αυτοί και αν υπάρχουν καλοί να σταματήσουν τη φάση. Διαμαντίδης για τρεις. Κόβει τον αέρα τον. Διαμαντίδης Νέλσον για τρεις, τιμένος μέσα. Μέσα ο Νέλσον. 39-39. Έχει σημασία που σε ρωτάω. Εδώ η μπάλα φτάνει στον Μπατίστα από τα καρφώς, είναι τα δύο. Μακάβιο, Παναθηναϊκός δεν έχει πολλά καλά πια, αλλά τώρα υπάρχει το κλέψιμο του Νέλσον Δημήτρη. Νέλσον, δύσκολη προσπάθεια καθώς έχει έρθει βοήθεια και ο Ράντου. Μπατίστα. Η κίνηση κοντά στο καλάθι με τον Τάιους, καλάθι και φάουλ, ο Μπατίστα δηλώνει πάνω. Διαμαντίδης Μπατίστα, Φώτσης χαμηλά με τον Νέλσον, δύσκολη φάση, απεμπλέκεται. Περισσότερες φορές είναι να έχεις το θάρρος και το κουράγιο να μπορέσεις να βάλεις τα πόδια σου κάτω. Σλότερ απαντάει με ένα δύσκολο καλάθι. Διαμαντίδη. Διαμαντίδης θα αφήσει την πάρα στο καλάθι, κερδίζει και φάουλ. Και αυτός από τη μεγάλη δεξαμενή του Ισραηλίτικου πρωταθλήματος. Έρχεται ο Γκίστ με δεύτερη προσπάθεια. Ο Γκίστ βγάζει ενέργεια, βγάζει πείσμα. Είναι αποτελεσματικός σε επανάληψη. Εδώ ο Αμερικανός. Δείτε εδώ σε επανάληψη. Πάργο. Μαυροκεφαλίδης για τρεις. Όχι. Γκίστ. Νέλσον. Σλότερ. 68 όλα. 68 όλα και το άκαφ λέγεται. Δείτε και πάλι. Ο Σλότερ ευστοχή. Μεγάλη φάση από τον AJ. Μαυροκεφαλίδης με κοντύτερο αντίπαλο. Το Φούξαντ μέσα. Μέσα, μέσα. 70-68. Παναθηναϊκός μπροστά. Πάρκο με τον Διαμαντίδη. Τον παίρνει στην αριστερή τρίπλα. Πάρκο η τόπο από εκεί. Η φάση του αγώνα από τον Αμερικανό. Διαμαντίδη. Νωρίτερα κοιτάξτε τον Γκίστ που σηκώνεται. Απίστευτη η τάπα του Αμερικανού. Απίστευτη. Από τα 4 μέτρα στο Χ φάουλ στον Μπατίστα. Από τον Πάρκο. Είναι το πέμπτο. Αν είναι του Πάρκο είναι το πέμπτο. Αν το έξερε μπορεί να μην το έκανε. Γι' αυτό κοιτάζουμε το φωτεινό πίνακα. Μπατίστα 73-70 που είχε πέσει στους 10 πόντους στις τελευταίες αγωνιστικές από τους 15 που είχε ξεκινήσει στην Ευρωλίγκα. 74-72. Μάλλον δεν έχει την μπάλα συστημένη πάνω του. Διαμαντίδης από τα 7. Διαμαντίδης αστοχή. Προσπαθεί ο Χέινς. Η μπάλα για ποιον. Μάρκους. Μάρκους Νέλσον. Γκίστ. Φάουλ. Ο Παναθηναϊκός εδώ μπόρεσε να κρατήσει την κατοχή. Χάσει όλη την ενέργεια και... Μέσα ο Γκίστ. 75-73. Χέιους. Ράντλ. Λίνχαρτ. Χέινς και ο Χαγιόν. 76-73. 1-23. Σλότερ. Έχει χώρο μπροστά του από τα 5,5 μέτρα σουτάρι. Ευτοχή! 78-75. Κάνει την προσπίση για πάσα. Τώρα αλλαγές έδειξε. Μάλλον Νέσον. Έδειξε να αλλάξουν σε όλα τα... Διαμαντίδης μέσα! Ο 7 για το Φινακού. Δείτε εδώ Νέλσον βγάζει τον Διαμαντίδη, ο οποίος περνάει το μαρκάρισμα του Τάιους. Κοιτάξτε εδώ. Ο Τάιους σηκώνεται προς τον Διαμαντίδη. Κοίτα μέμο. Η λόμπα του αρχηγού με τα μπλό. Μπάλα ένα κλασικό σου του Διαμαντίδη. Το 11 Σλότερ στα 5. Παναθηναϊκός έχει νικήσει βεβαίως. Η Μακάμπη δεν κυνηγάει την νίκη, κυνηγάει τη διαφορά. Σλότερ για 3 μέσα! 83-91. Ναι, αλλά άμα έχεις εμπιστοσύνη στις δυνάμεις σου. Κοίτα εδώ, ο Σλότερ ευστοχή. Ο Σλότερ στο τέλος κάνει μεγάλο παιχνίδι. Στο τέλος, επαναλαμβάνω όπως τον Γκίστ,